Γεια, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars μαζί με τον φίλο μου τον Ιωάννη. Καλησπέρα Ιωάννη, είσαι τους καλεσμένους στο κανάλι. Είμαι καλή. Έχω κάνει τρομερή πρόοδο, Έχεις κάνει. Λοιπόν, σήμερα θα πουσάρουμε μερικά κύπελα, όχι πάρα πολλά, ώστε το βίντεο να μην είναι τεράστιο. Τι θα παίξεις? Λοιπόν παιδιά, θα παίξουμε Brawl Stars φυσικά, νομίζω το καταλάβατε. Ιωάννη, τι παίξεις να βάλω? Κουάλιστα. Ο καλύτερος μου είναι 116 κύπελα. Όχι. Έχει κολλήσει. Τον έβαλα. Από όσο κατάλαβα ο Ιωάννης θα παίξει με Ντάμια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το παιχνίδι με πρώτο match. Θα παίξουμε μερικά duo showdown, θα σας μιλάω ταυτόχρονα. Να πάμε. Είναι ξεκάθαρο ότι είναι bot game. Ναι, νομίζω ότι είναι bot game, είναι ξεκάθαρο. Είναι κολλάς πάρα πολύ. Ω, την dodge. Μπρο κολλάω full. Τώρα πήρα ένα kill. Εδώ και μετά είναι να κάνει ωραίος. Ωραία. Και πάμε με τελευταίο. Πάμε και τώρα. Ωραίος. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και θέλω να μου πείτε, παιδιά, θέλετε να συνεχίσω Roblox, θέλω να ξαναβγάλω Brawl Stars. Και παιδιά, στους 50, θέλω να φτάσουμε πάρα πολύ 50 ακολούθους για να αρχίσουμε τα lives. Πρώτο πράγμα. Αυτό και δεν μπορώ. Θέλω να φτιάξουμε 50 ακολούθους για να αρχίσουμε τα κανονικά live. Τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε live λόγω της κάμερας. Οπότε παιδιά, όταν βγάλουμε την κάμερα, θα κάνουμε live και από το PC μου. Όχι από το PC, θα είναι ακόμα καλύτερα. Αλλά καταρχήν θα ξεκινήσουμε το κινητό. Μαλάκα, για το βάζει, δεν θα πω τι φαβορήτη να το κάνω. Και παρακολουθεί το κουτάλι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα κερδίσαμε πάλι με τον Ιωάννη. Λοιπόν, θέλω να μου πεις Ιωάννη, θέλεις, τι πιστεύεις πως θα γίνει στους 50 ακολούθους? Να αποκλίνουμε το Brawl Stars λόγω τεχνητών προβλημάτων και το ξανανοίγουμε. Τι είμαστε εδώ, Λουτίνιο βλέπετε. Άντε και το μου θέλετε και ευγενικό. Άντε και το μου θέλετε και ευγενικό. Ο γενικός ναι. Όποιος δεν θέλει να πάει να δει τον κόμνη. Ανοίγουμε ένα rare. Και έχουμε και ένα δωράκι. Και τώρα λοιπόν παιδιά, αφού παίξαμε δύο μάτς, πιο πολύ το βίντεο θέλω να είναι πιο πολύ Q&A, δεν θέλω να είναι τόσο πολύ, καταλάβατε, να είναι τόσο πολύ παιχνίδι, να είμαστε όλη την ώρα στο παιχνίδι και να παίζουμε. Θέλω να σε ρωτήσω, θέλω να σας πω να γράψετε σχόλιο, ένα Q&A, γιατί θα κάνουμε Q&A το επόμενο επεισόδιο, θα παίζουμε Roblox ταυτόχρονα, θα παίζουμε Q&A και θα έχουμε Q&A. Και άμα θέλεις Ιωάννη γράψεις και εσύ για Q&A. Okay. Θα πάτε κάτω σε αυτό το βίντεο, όποιοι το δείτε,
και θα πάτε να γράψετε σχόλια για το Q&A. Αν είναι πάρα πολλά τα σχόλια θα επιλέξω 20-30 σχόλια και θα τα βάλουμε. Αλλά άμα είναι τα σχόλια πάνω από 100 θα επιλέξουμε λιγότερα. Βασικά περισσότερα, συγγνώμη. Θα επιλέξουμε κάπου στα 40. Και παιδιά, πρέπει να φτάσουμε για τους 50 ακολούθους, γιατί είμαστε στο μισό. Και θέλω να τα καταφέρουμε, ρε φίλε, μας αξίζει. Παλεύουμε εδώ και 3 μήνες για να φτάσουμε 500 subscribers. Και θέλω να σας πω, παιδιά, να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Θα πάρουμε και ένα δώρο τώρα εδώ. Λοιπόν. Και παίρνουμε την B σαν παίχτη. Λοιπόν, ανοίγουμε στου. Θα πάρουμε το στου. Συγγνώμη, δεν ήθελα να πατήσω ready. Και θέλω να σας πω, παιδιά, να είστε όλοι πάρα πολύ καλά, ελπίζω. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο.